Σε μια διαχρονική καρατόμηση των νευραλγικών τομέων της χώρας ερχόμαστε καθημερινά, συνεχώς και αδιαλείπτως αντιμέτωποι με τα αποτελέσματα αυτής της συγκεκριμένης, μεθοδευμένης τακτικής από τις πολιτικές ηγεσίες, που είναι η απαξίωση και η εκμηδένιση της πυροσβεστικής, της αστυνομίας, του λιμενικού, του στρατού, της παιδείας. Και καθώς αυτός ο κατάλογος μεγαλώνει, μας δείχνει ότι στις ισχυρές θέσεις δεν είναι άξιοι, ικανοί και εκπαιδευμένοι, αλλά πολιτικά βολεμένοι ηθήνοντες. Με αφορμή τα αιματηρά επεισόδια που οδήγησαν σε έναν θάνατο, καθώς και τα απανωτά γεγονότα που συμβαίνουν στη χώρα μας και που στοιχίζουν ανθρώπινες ζωές, σπίτια, ζώα, δάση, περιβάλλον, αποδεικνύεται ότι αδιαφορούν για τα πάντα. Εκ των υστέρων όμως, φαίνεται ότι αν θέλουν γνωρίζουν πώς να κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί τώρα και διακρατικές συνεργασίες γίνονται, και τεστ DNA, και φάκελοι ανταλλάσσονται μέχρι τρίτης γενιάς σε όλους αυτούς που λάβανε μέρος στο τρομακτικό έγκλημα στη Νέα Φιλαδέλφια. Κάποιοι ξυλώνονται ως δήθεν υπεύθυνοι, για να τοποθετηθούν όμως κάποιοι άλλοι, οι οποίοι ούτε αυτοί γνωρίζουν πώς να κάνουν τη δουλειά τους και ούτε έχουν τα απαραίτητα προσόντα. Δημιουργούνται κλίκες αξιωματικών, οι οποίοι δεν εκτελούν αυτό για το οποίο ορκίστηκαν, αλλά προσπαθούν να προκαταλάβουν τι θα ήθελε ο εκάστοτε υπουργός για να ανέλθουν. Αυτό είναι δουλική ανικανότητα. Και μετά έρχονται και μας παρουσιάζουν και μας ανακοινώνουν συμπεράσματα από διάφορες επιτροπές. Η θέση τους δεν είναι να μας τα διαβάζουν για να μας δείξουν ότι τάχα κάτι κάνουν. Η θέση τους είναι να έχουν την ευθύνη της ασφάλειας του πολίτη. Να είναι αποτελεσματικοί στη δουλειά τους και στα καθήκοντά τους και να δημιουργούν ένα περιβάλλον ζωής όπου ο κάθε άνθρωπος θα μπορέσει μέσα από την ασφάλεια να δημιουργήσει, να ζήσει και όλοι μαζί, πολιτεία και πολίτες, να αφήσουν παρακαταθήκη για τις επόμενες γενναίες. Το αδιέξοδο μπορεί να τελειώσει μόνο με έναν τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο που μπορεί να οργανώσει και να εφαρμόσει η Ελλήνων Συνέλευσης. Ο μοναδικός πολιτικός φορέας που απευθύνεται σε όλους τους ανθρώπους. Χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα. Με αυτόν που η Ελλήνων Συνέλευσης έχει σκοπό να καταστήσει τις ένοπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας πραγματικούς παράγοντες ασφάλειας, ευημερίας και προόδου του ελληνικού έθνους.